Εγώ θέλω να τα σπάω, να βρίζω, να βαράω και ένα άρωμα Ευρώπης στρωμάρα μου. Εγώ όπου και να πάω, κι ας με φτύνουν κι ας πεινάω, μια ζωή θα αγαπώ την προεδράρα μου. Εγώ θέλω να μιλάω, εγώ δεν τα παρατάω, που να πάρει ομαδάρα το πρωτάθλημα. Τώρα όμως όσα λέω τα ακούω και γελάω, να πεθάνει ο Ντε Γιόνγκ, να ζήσει το άθλημα. Η καλή χρονιά μου φαίνεται από τα τέλη κάθε Αυγούστου. Είμαι εδώ για το καλό του κάθε αρρωστημένου γούστου. Για ένα θρύλο ή ένα σύλλογο μεγάλο, μέχρι να βρουνε άλλο ζώο. Θα κάνω εγώ τον παπαγάλο, καλό μαθημένος κερατάς, μια δόση προσφυγιάς και ένας αναρχοβυζαντινός αρταρμάς. Κατωτερότητας κόμπλεξ, σφινωμένος στο κεφάλι, σε κερκίδα ποδοσφαίρου τραγουδάω για τον Γκάλι. Όταν πηγαίνω παρακάτω η καρδιά μου σφίγγεται, γιατί είμαστε όλοι πιο αγνοί, υποτίθεται. Μα εμένα δεν με νοιάζει, η κερκίδα είναι σαράκι και αυτό θα με φάει και δεν πάω να βλέπω σκάκι. Εγώ θέλω να τα σπάω, να βρίζω, να βαράω και ένα άρωμα Ευρώπης στρωμάρα μου. Εγώ όπου και να πάω, κι ας με φτύνουν κι ας πεινάω, μια ζωή θα αγαπώ την προεδράρα μου. Εγώ θέλω να μιλάω, εγώ δεν τα παρατάω, που να πάρει ομαδάρα το πρωτάθλημα. Τώρα όμως όσα λέω τα ακούω και γελάω, να πεθάνει ο Ντε Γιόνγκ, να ζήσει το άθλημα. Θα πάω στο αεροδρόμιο για τη μεταγραφή, την παιχτούρα, το αλάνι και όλα τα άλλα συναφή. Σχιζοφρένεια, ανάβω καπνογόνο, πίσω το ταξί με το παπί κορνάρω σ' όλο το δρόμο. Θα πάω και στο μπάσκετ να ανεβούν τα Φαρενάιτ, στους ευνηδιασμούς θα φωνάζω offside. Θα πάρω μαζί μου και τη μικρή την άνυψιά μου, για να μάθει τα συνθήματα τα ωραία τα δικά μου. Και τι σε νοιάζει εσένα που είναι 3 χρονών, κι ας έχεις δίκιο βουνό ή το κρανίο μου κενό. Πρέπει να έρχονται οι νέοι στο γήπεδο, να γίνουν σαν και εμάς, να ανέβει το επίπεδο. Εγώ θέλω να τα σπάω, να βρίζω, να βαράω και ένα άρωμα Ευρώπης στρωμάρα μου. Εγώ όπου και να πάω, κι ας με φτύνουν κι ας πεινάω, μια ζωή θα αγαπώ την προεδράρα μου. Εγώ θέλω να μιλάω, εγώ δεν τα παρατάω, που να πάρει ομαδάρα το πρωτάθλημα. Τώρα όμως όσα λέω τα ακούω και γελάω, να πεθάνει ο Ντε Γιόνγκ, να ζήσει το άθλημα. Εγώ τηλεφωνώ στα αθλητικά ραδιόφωνα, μιλάω εκ μέρους όλων μου, το αποφάσισα ομόφωνα. Ανοίχτε τα μικρόφωνα ρε, για να τα χώσω στους προέδρους των άλλων ομάδων, να τους αγχώσω. Μεγάλη στο μάτι, μισή σταλιά στο κρεβάτι, με μια τσόντα, μια τζοκόντα και ένα φίλο τεχνοκράτη. Τα είδα και τα είδες, βυθισμένες ναυαρχίδες και στημένη μαστούρα από παντικές εφημερίδες. Για εκείνα τα κρανία με τα κενά στα λέω και τα κόμπλεξ για τον Μπέο. Εσύ έχεις το φάρμακο αρχηγέ, τον γλυκανάλατον. Εσύ είσαι σαν τον Γκόλομ και μου το παίζεις Άραγκορν. Γι' αυτό σου λέω άκουμε, ξέρω εγώ και ξέρω. Δεν μπορώ να σε ξεχάσω και μου λείπεις και υποφέρω. Κατάλαβες τι γίνεται, μπορεί να πεις. Κλείνω τώρα, άντε γεια, θα ξαναπάρω και στις 3. Εγώ θέλω να τα σπάω, να βρίζω, να βαράω και ένα άρωμα Ευρώπης στρωμάρα μου. Εγώ όπου και να πάω, κι ας με φτύνουν κι ας πεινάω, μια ζωή θα αγαπώ την προεδράρα μου. Εγώ θέλω να μιλάω, εγώ δεν τα παρατάω, που να πάρει ομαδάρα το πρωτάθλημα. Τώρα όμως όσα λέω τα ακούω και γελάω, να πεθάνει ο Ντε Γιόνγκ, να ζήσει το άθλημα. Εγώ θέλω να τα σπάω, να βρίζω, να βαράω και ένα άρωμα Ευρώπης στρωμάρα μου. Εγώ όπου και να πάω, κι ας με φτύνουν κι ας πεινάω, μια ζωή θα αγαπώ την προεδράρα μου. Εγώ θέλω να μιλάω, εγώ δεν τα παρατάω, που να πάρει ομαδάρα το πρωτάθλημα. Τώρα όμως όσα λέω τα ακούω και γελάω, να πεθάνει ο Ντε Γιόνγκ, να ζήσει το άθλημα. Θα τα παίρνει όλα. Γιατί άμα παίρνει το πρωτάθλημα θα βγαίνουμε στο Champions League. Στο Champions League άμα βγαίνει σου δίνουν λεφτά. Και τα λεφτά τα παίρνει η προεδράρα μας, να τα σκορπάει, να τα δίνει στους παιχταράδες όταν γίνουν 37-38 χρόνων, 38,5. Θα τα παίρνουν τα λεφτά παιχτάρες και φωνάζουν από κάτω Θεέ, ξέρω εγώ και αυτά. Αυτό με ενδιαφέρει. Που παίρνω εγώ 500 ευρώ βασικό μισθό, θα πληρώσει 400 ευρώ το νίκη, έτσι. 90 ευρώ σκλαβενίτης, ξέρω εγώ, λαϊκή, 15 ευρώ το κινητό, γίνεις χρεωμένος 5 ευρώ. Για 5 ευρώ κανένας δεν φίλε έτσι. Έδωσε μιλά θα πάμε το πρωτάθλημα. Και τώρα που κυνηγάνε, λοιπόν το κυνηγάνε λέει πήγε στη Σούν ο άνθρωπος. Γιατί οι Φυσούνες δηλαδή τι έχουν, να μπουν αυτοί οι άνθρωποι και στις Φυσούνες να μπουν στα αποδυτήρια και στα κουλάρ παντού. Και τώρα που τον κυνηγάνε, άμα τον διώξουνε από το ποδόσφαιρο, εγώ έχω να προτείνω το εξής. Αυτά που λέει ο Βαϊμάκης, πάμε μπάλα, γήπεδο, GR, παπάκι είναι βλακίες. Εγώ προτείνω να πούνε μπροστά. Οι ανθρώποι του ποδοσφαίρου που αγαπάνε το ποδόσφαιρο το πάρουν να το πάνε μπροστά. Αυτό θέλει το ποδόσφαιρό μας. Αυτό είναι το επιμήθειο, είναι να πάρει τα λεφτά όπως θα δώσει στον Ντρογκμπά. Όχι τώρα να γίνει 40 χρόνων Ντρογκμπά. Να φράζουμε Ντρογκμπά σε αρρώστια.